Λοιπόν, ετοιμαστήκαμε, καθαρίσαμε εδώ πέρα τα πάντα. Έχουμε το πάρα πολύ ωραίο κυπαλάκι μας. Εδώ οι χειροτεχνίες των μικρών. Κυπαλάκια για καφέδες για τις μαμάδες. Για μπύρι έφηβοι. Και μπαίνουμε στο ανοιξιάτικο τοπίο μας. Φέτος θα κάνουμε πάλι το γέτι. Και θα έχετε τσαντούλα δώρο και κασετινούλα γεμάτη. Τα έντυπά μας, οι προσφορές μας, η αναμονή. Εδώ το super design. Wow! Η αίθουσα για τα τζουνιοράκια. Και το καινούριο μας ρολόι και οι εργασίες που κάνανε. Χαμός. Και τα καραβάκια με τη θάλασσα. Διαδραστικοί πίνακες, έτσι. Να τα λέμε και αυτά. Εδώ κάνουνε τα διπλώματα. Και εδώ οι regular taxis, πάλι με διαδραστικό, ο οποίος είναι, επειδή καθαρίζαμε τα αποσυνδέσαμε, αλλά θα τα ξανασυνδέσουμε. Καλά, τη γραμματεία μην την κοιτάτε, γιατί ό,τι περίσσευε το βάλαμε εκεί πέρα. Το γραφείο της διευθύντριας, η άλλη μας αίθουσα, κουζίνα, τουαλετίτσα και σας περιμένουμε.